Λάκοβιτς, Σμόντις, Νεστέροβιτς, Γιάκοτνικ και Ντόμεν Λόρμπεκ. Είναι η πεντάδα που ξεκίνησε τον αγώνα, είναι η αρχική πεντάδα. Να δούμε και την ελληνική ομάδα που θα ξεκινήσει την ελληνική πεντάδα σε αυτό το δεύτερο και τελευταίο, επαναλαμβάνω, μέρος, αυτό που θα οδηγήσει μία από τις δύο ομάδες στις 4 διοργάνωσης. Η νικήτρια του αγώνα παίζει αύριο 8 το βράδυ ώρα Ελλάδος με την Ισπανία, την γηπεδούχο και παγκόσμιο πρωταθλήτρια Ισπανία. Ενώ αργότερα στις 10:30 το βράδυ Ελλάδας, και αυτό σε απευθείας μετάδοση από το πρώτο κανάλι, ο μεγάλος, να χρησιμοποιήσω έναν όρο που δεν υπάρχει πια, ενδοσοβιετικός ημιτελικός μεταξύ Λιθουανίας και Ρωσίας. Η Ελλάδα με Σπανούλη, Κακιούζη, Τσαρτσαρή, Παπαδόπουλο και Σπανούλη. Με ψηλό σχήμα ο Γιαννάκης και τον Κακιούζη στο 3. Σμόντις παίζει πλάτη τον Τσαρτσαρή. Η βοήθεια του Παπαδόπουλου Σμόντις με το Χούξατ αστοχή. Να όμως από την ολιγορία εκεί των δύο ψηλών μας παίρνει δεύτερη και τρίτη φορά την μπάλα. Όμως δεν είναι ούτε ο ίδιος έτοιμος να υποδεχθεί την αναπάντεχη κατοχή. Και η μπάλα είναι έξω από τη βασική γραμμή για την ελληνική ομάδα. Για να δούμε λοιπόν στο ξεκίνημα τι γίνεται από εδώ και πέρα. Με το Διαμαντίδη, και να θυμίσω μια παρόμοια κατάσταση που είχαμε βρεθεί στο μάτς με την Κροατία. Ήμασταν πίσω 33-40 και ανατρέψαμε τα δεδομένα. Και γυρίσαμε και εκείνο το μάτσα από το μείον 13. Αλλά για την ώρα είδαμε δύο πανομοιότυπα δεκάλεπτα και με το ίδιο σκορ. 17-14, 17-14 για το 34-28 που είμαστε τώρα. Ωραία λόμπα για τον Παπαδόπουλο, τον Διαμαντίδη. Και το φάουλ από τον Νεστέροβιτς. Ο Διαμαντίδης με τον Παπαδόπουλο που βρίσκονται με κλειστά τα μάτια. Έχουν παίξει πάμπολες φορές στην εθνική ομάδα συμπαίκτες. Στον Ηρακλή σε χρόνια που κάνανε ωραία πράγματα εκεί πάνω στο Ιβανόφιο. Ήταν και ο Χατζιβρέτας, ήταν και ο Ηλιάδης. Ένα χρόνο ήταν και ο Σκορτσιανίτης σε αυτή την εξαιρετική ομάδα του Ηρακλή με τον Λευτέρη Κακιούση που είναι ο τραβοηθός του Γιαννάκη. Εδώ το βλέπουμε στην εθνική ομάδα. Γιαννάκης που έχει ένα εξαιρετικό team, μαζί του και ο Δημήτρης Παπαδόπουλος με τον Νίκο Λινάρδο. Άστοχος ο Παπαδόπουλος. Άμα αρχίσουμε και στις βολές να στοχούμε, 4-7, 57%. Παπαδόπουλος, ούτε τώρα. Κακιούζης είναι σε καλή θέση και παίρνει το επιθετικό rebound, ανανεώνοντας την επίθεση για την ελληνική ομάδα. Κακιούζης, ο Γιάκοντεκ πάνω του. Κακιούζης, Τσαρτσαρής με 3 παίκτες πάνω τα 2-7 η ελληνική ομάδα. Παπαδόπουλος έχοντας τον Νεστέροβιτς πλάτη. Η κίνηση το δεξιό χουκ. Χαμηλό. Λάκοβιτς, πρώτος Σπανούλη, τον περνάει με δεξιά τρίπλα. Λάκοβιτς, η κίνηση από τον Νεστέροβιτς. Μόνος του. Καθώς έχουν μείνει Παπαδόπουλος και Τσαρτσαρής στο double team πάνω στο κοντό. Έγινε η κομπίνα, το pick and roll, και ο